Είχαν εργαστήρια βιολογικού πολέμου στην Ουκρανία, ότι κάνανε πειράματα, ότι οι Ουκρανοί ετοιμάζανε βρώμικη βόμβα, ότι ετοιμάζανε επίθεση στο Ντονμπάς. Όλες αυτές οι ιστορίες παράγονται στη Μόσχα και διοχετεύονται και στα ελληνικά ΜΜΕ και παγκοσμίως. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές διαθλαστικές αναγνώσεις, οι οποίες πολύ συχνά μας συσκοτίζουν στο να καταλάβουμε αυτόν τον πόλεμο. Η εισβολή δεν ήταν αναπόφευκτη. Ακόμη και το 2022, δηλαδή, όταν έχει ξεκινήσει η κρίση από το φθινόπωρο, η Ρωσία είχε τρεις επιλογές. Μπορούσε να επιμείνει σε αυτό που ήταν το σχέδιό της από το 2014 έως το 2022. Ποιο ήταν το σχέδιο της Ρωσίας? Να κάνει την Ουκρανία συνομοσπονδιακό κράτος, δηλαδή να παραμείνει το Ντονμπάς εντός Ουκρανίας, αλλά με δικαίωμα βέτο στην εξωτερική πολιτική της Ουκρανίας. Αυτό, ας πούμε, είναι το μετριοπαθές σχέδιο, η μετριοπαθής εκδοχή των ρωσικών σχεδιασμών. Ουσιαστικά θα έκανε την Ουκρανία ένα δεσμευμένο ουδέτερο κράτος. Αυτό ήταν το σχέδιο των Ρώσων. Όμως φαίνεται ότι μέσα στο καλοκαίρι του 2021 και πιθανώς λόγω της άτακτης αποχώρησης των Αμερικανών από το Αφγανιστάν, ότι λήφθηκε η απόφαση για πλήρη εισβολή σε όλη την επικράτεια. Η δεύτερη εκδοχή θα μπορούσε να ήταν να εισβάλλουν οι Ρώσοι, και αυτό που περιμέναμε και όλοι ομολογουμένως, ότι θα εισέβαλαν μόνο στα αποσχιστέντα εδάφη του Ντονμπάς. Ότι θα εισέβαλαν μόνο εκεί και θα λέγανε εντάξει, προσαρτούμε αυτά, στηρίζουμε τους ρωσόφιλους στασιαστές που έχουν φτιάξει τις λαϊκές δημοκρατίες εκεί, και θα έμεναν σε αυτό. Οι Ρώσοι όμως επέλεξαν το μαξιμαλιστικό σενάριο. Εισβολή σε όλη την Ουκρανία. Με ποιο σκοπό? Να ελέγξουν πλήρως την Ουκρανία. Αυτό το σχέδιο των Ρώσων, το οποίο διέρευσε μάλιστα σε ορισμένα ρωσικά ΜΜΕ, έχω τα σχετικά κείμενα μέσα. Είχαν διαρρεύσει κείμενα γιατί περίμεναν όντως ότι θα φτάσουν σε 3 μέρες και θα πέσει η Ουκρανία. Όλοι το περιμέναν αυτό, ακόμη και οι Αμερικανοί στις εκτιμήσεις, αυτό νομίζαν. Ήταν ότι θα ανακήρυσαν τριμερή συνομοσπονδιακή ένωση Ρωσίας, Λευκορωσίας και Ουκρανίας. Αυτό ήταν μια τεράστια επιτυχία για τη Ρωσία. Θα ήταν μια αναβίωση, ας πούμε, μιας μίνι Σοβιετικής Ένωσης, καθαρά σλαβικής πλέον, ανατολικοσλαβικής. Θα ήταν μια ηγεμονική στιγμή για τη Ρωσία, και αν αυτό συνέβαινε χωρίς, ξαναλέω, την αντίσταση των Ουκρανών, χωρίς τους Δυτικούς, γιατί οι Ουκρανοί πολέμησαν μέχρι να ξεκινήσει η δυτική βοήθεια, τι θα είχε συμβεί μετά, αν είχαν νικήσει οι Ρώσοι πολύ γρήγορα? Η Ευρώπη θα είχε τηρήσει φιλορωσική στάση, μην γελιόμαστε. Πρώτη η Γαλλία και η Γερμανία. Και εδώ να αναφέρουμε ότι από όλες τις υπηρεσίες πληροφοριών, θυμάστε τις συνεχείς προειδοποιήσεις των Αμερικανών ότι οι Ρώσοι θα εισβάλλουν. Οι Ρώσοι θα εισβάλλουν. Και οι Γερμανοί δεν το είχαν πιάσει, δεν είχαν καταλάβει τι γίνεται. Οι Γάλλοι δεν το είχαν πιάσει. Οι μόνοι που είχαν καταλάβει τι θα συμβεί ήταν οι Αμερικανοί. Οι Εσθονοί εντόπισαν μια αναφορά των εσθονικών υπηρεσιών ένα μήνα πριν την εισβολή και έλεγε ότι είναι σχεδόν πολύ πιθανό και σχεδόν βέβαιο ότι θα γίνει εισβολή πλήρης. Υπάρχουν αυτά μέσα στο βιβλίο, και φυσικά τα βαλτικά κράτη ξέρουν πολύ καλά τους Ρώσους και έχουν υποφέρει από τον επεκτατισμό των Ρώσων. Άρα λοιπόν οι Ρώσοι επέλεξαν το μαξιμαλιστικό σενάριο, και εδώ είναι κατ' εμέ η διάψευση της συστημικής δομικής προσέγγισης του ρεαλισμού, που λέει εντάξει, ξέρετε και οι Αμερικανοί, αν το Μεξικό είχε κάνει κάτι αντίστοιχο, θα εισέβαλαν. Δηλαδή, αν οποιοδήποτε κράτος δεχτεί μια πίεση ότι είναι κάτι αναπόφευκτο, δεν είναι αναπόφευκτο. Ήταν επιλογή των Ρώσων, είναι πόλεμος επιλογής. Είναι πόλεμος, κατά τη γνώμη μου, πρώτα απ' όλα αποτρεπτικός, διότι η Ρωσία, αν δείτε τους δείκτες αριθμητικούς, δημογραφικούς, οικονομικούς, η Ρωσία έχει φτάσει στην κορύφωση. Από εδώ και πέρα αρχίζει η πτώση. Ο πληθυσμός θα μειωθεί. Σκεφτείτε τι ήταν η Ρωσία σε σχέση με την Κίνα, ο Σοβιετική Ένωση βέβαια τότε, δεκαετία 1960-70. Ήταν το κέντρο του κομμουνιστικού στρατοπέδου, το κέντρο της τεχνολογίας, της εκπαίδευσης, ήταν το πρότυπο. Σήμερα είναι τελείως αντεστραμμένη σχέση. Η Ρωσία εισάγει τα πάντα και εξαρτάται πλέον από την Κίνα.